Επίσημα θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην Μπρατισλάβα, αγαπητοί γονείς και αγαπητά μας παιδιά. Είναι κάποιες δύσκολες μέρες αυτές, διότι αντιμετωπίζουμε όλοι μεγάλες δυσκολίες λόγω του ότι θα πρέπει σε μικρό χρονικό διάστημα να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Να κλειστούν τα εισιτήρια, να γίνει μετακίνηση, να εξευρεθούν τα σπίτια, να αντιμετωπίσουμε τα τυχόν σημεία διόρθωσης, όπως είναι οι ελλείψεις του σπιτιού, τα συμπληρώματα κλπ. Τα οποία δεν τελείωσαν όπως ξέρω ακόμα. Και νομίζω ότι θα πρέπει όλοι να κάνουμε λίγο κουράγιο αυτές τις μέρες, όσο είναι ανθρωπίνως δυνατόν τουλάχιστον. Έγινε μια επίπονη και εργώδης προσπάθεια μέχρι σήμερα. Αυτό το καλοκαίρι ήταν ένα καλοκαίρι δύσκολο, πραγματικά για όλους μας. Και για μας, και για τους γονείς και για τα παιδιά. Ενδεχομένως πρώτα οι πανελλήνιες, μετά η κόπωση της προετοιμασίας, του διαβάσματος, στη συνέχεια οι εξετάσεις, αμέσως μετά η μετακίνηση. Νομίζω όμως ότι ήρθε η ώρα που τα ψέματα τελείωσαν. Αύριο γίνεται η επίσημη εγγραφή των παιδιών στο Πανεπιστήμιο, στην Ιατρική και Οδοντιατρική σχολή του Comenius University, και από εκεί και πέρα ξεκινάει μια ακαδημαϊκή χρονιά που ευχόμαστε και ελπίζουμε όλοι να είναι χωρίς προβλήματα ή τουλάχιστον όσο γίνεται με λιγότερα προβλήματα, γιατί τα προβλήματα είναι μέσα στο πρόγραμμα της ζωής. Και νομίζω ότι έχουμε τη δύναμη, εμείς οι Έλληνες, να τα αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα με στένος και με ψηλά το κεφάλι και ιδιαίτερα με χαμόγελο και αισιοδοξία. Ο σκοπός της σημερινής συγκεντρώσεώς μας, της συνευρέσεώς μας, είναι και να γνωριστούμε βέβαια με ορισμένους γονείς που εγώ προσωπικά δεν είχα την τιμή και τη χαρά να τους γνωρίζω, όπως και ορισμένα παιδιά, και βεβαίως να κάνουμε και μία ευρύτερη ενημέρωση για όλα τα θέματα που αφορούν την εδώ διαβίωσή τους και την εδώ φοιτησή τους στη συνέχεια του ακαδημαϊκού έτους και για όλα τα υπόλοιπα χρόνια μέχρι την ολοκλήρωση των σπουδών τους και την απόκτηση του πολύτιμου τίτλου, του βαρύτιμου τίτλου. Ήθελα να πω, συμβαίνουν αυτά, είναι ζωντανή εκδήλωση. Ήθελα να πω ότι για μια ακόμη φορά οφείλω να σας ευχαριστήσω εκ μέρους του εκπαιδευτικού ομίλου Έμφασης για την εμπιστοσύνη που επιδείξατε αναθέτοντας την υπόθεση των σπουδών του παιδιού σας σε εμάς, στους ανθρώπους της Έμφασης. Πρωτίστως σε μένα και από εκεί και πέρα και σε όλους τους συνεργάτες, ορισμένοι εκ των οποίων παρίστανται και ορισμένοι που παρέμειναν πίσω. Φέτος για πρώτη φορά έχουμε και την κόρη μου, την Ελένη την Εφιετζόγλου, η οποία είναι υπεύθυνη ενημέρωση του Γραφείου των Αθηνών, και βεβαίως ορισμένοι είχαν την ευκαιρία να τη γνωρίσουν και να πιστεύω να εξυπηρετηθούν δεόντως μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Αλλά για να προχωρήσουμε, επειδή έχω καλεσμένο εδώ και τον κύριο Μπέμερ, τον πρόεδρο του Senators Board του Comenius University και προφέσορα της βιολογίας, είναι ένας άνθρωπος που επί σειρά ετών αγωνίζεται σκληρά, από το δικό του βέβαια μετερίζει, προσπαθεί για τις γενικότερες συνθήκες παρακολούθησης, βελτίωσης των συνθήκων, δηλαδή παρακολούθησης του Πανεπιστημίου. Είναι ένας άνθρωπος που έχει γνωρίσει πολύ καλά την ελληνική κουλτούρα και είναι και εξαιρετικά φιλέλληνας. Να φανταστείτε ότι επισκέφθηκε πάνω από 6-7 φορές την Ελλάδα και δεν πήγε ποτέ στην Τουρκία. Και το λέει συνεχώς, όχι γιατί έχουμε τίποτα με τους Τούρκους, αλλά γιατί έχει υιοθετήσει, ας το πούμε, ότι αν έρχεται κανείς και αφήνει τον οβολόν του, θα πρέπει να τον αφήνει στην Ελλάδα και να βοηθάει την Ελλάδα με αυτόν τον τρόπο. Θεωρεί ότι και αυτός με αυτήν την στάση και συμπεριφορά υιοθετεί εν της πράγμαση την φιλελληνική πρακτική που επιβάλλεται σε κάθε φίλο της Ελλάδος εντός και εκτός της χώρας. Ο κύριος Μπέμερ, λοιπόν, ο οποίος θα σας μιλήσει λίγο για τα προβλήματα που συνήθως αντιμετωπίζουν οι φοιτητές, θα σας πει λίγο για τα ιστορικά δεδομένα του Πανεπιστημίου και από εκεί και πέρα θα σας καταθέσει λίγο για τις προσωπικές του εμπειρίες. Είναι ένας άνθρωπος και ουμορίστας, με ευρύτητα σκέψεως. Θα ήταν σήμερα ο κύριος Λαμπάς στη θέση του εδώ, ο πρίτανης, αλλά είχε ένα επίγον ταξίδι το οποίο δεν το επέτρεψε. Άλλωστε σήμερα είναι και αργία στην Μπρατισλάβα. Πιστεύω ότι θα έχουμε την ευκαιρία να τον δούμε στην επίσημη Ορκωμοσία για όσους από τους γονείς τουλάχιστον, γιατί τα παιδιά πρέπει να παρίστανται οπωσδήποτε,
θα γίνει, υπολογίζουμε, περί τα τέλη Οκτωβρίου. Δεν έχει αποφασιστεί από το Ρεκτοράτ πότε θα γίνει αυτή η εκδήλωση της Ορκωμοσίας, αλλά θα το δούμε στη συνέχεια. Στο τέλος θα έχουμε την ευκαιρία να, μεταξύ των άλλων, να πάρουν οι φοιτητές μας και οι φοιτήτριες να πάρουν και τα βιβλία τους. Υπάρχουν, όπως ξέρετε, δύο κατηγοριών βιβλία. Υπάρχουν τα βιβλία εκδόσεις του Πανεπιστημίου, αφορούν τα λατινικά, Latin Terminology, αφορούν την Biology and Genetics του κ. Μπένερ, το βιβλίο της ανόργανης και οργανικής χημείας της κυρίας Δουράσκοβας, η βιοφυσική και οι βασικοί κανόνες βιοφυσικής της κυρίας Κουκούροβας και επίσης και το βιβλίο των Σλοβάκικων. Είναι μια γλώσσα την οποία θα πρέπει να τη μάθετε σιγά σιγά τη Σλοβάκικη. Γίνονται μαθήματα στο πρώτο, στο δεύτερο και στο τρίτο έτος και θα πρέπει να δώσετε ιδιαίτερη βαρύτητα. Όχι μόνο γιατί είναι μια γλώσσα συνεννόησης, μπορείτε οπουδήποτε πηγαίνετε να την χρησιμοποιείτε, δεν είναι υποχρεωτικό οι άνθρωποι αυτής της χώρας να μιλούν όλοι πολύ καλά αγγλικά, αλλά και διότι για αργότερα όσοι ενδιαφερθούν να κάνουν τμήμα ή ολόκληρη την ειδικότητά τους, θα τους βοηθούσε πάρα πολύ η χρήση αυτής της γλώσσας. Δεν είναι βεβαίως σαν τη γερμανική και την αγγλική, ή την γαλλική, ή την οποιαδήποτε άλλη ευρωπαϊκή γλώσσα. Είναι μικρή χώρα η Σλοβακία, είναι μια χώρα 5 εκατομμυρίων ανθρώπων. Αλλά από εκεί και πέρα, ό,τι μαθαίνει κανείς είναι καλό. Θα ήθελα λοιπόν και πάλι να σας ευχαριστήσω. Θα σας δώσω στη συνέχεια, θα δώσω το μικρόφωνο στην Ελένη Φιετζόγου, στην Δεσποινίδα Ελένη Φιετζόγου, την κόρη μου, για να σας εξηγήσει ορισμένα πράγματα από αυτό το ντοσιέ που πήρατε και τις πληροφορίες που έχει μέσα. Και θα ακολουθήσει μετά κάποια άλλη ενημέρωση από τον κύριο Παπασταύρου και από τον κύριο Ζήτο. Θα φροντίζουμε να είμαστε ταχύτατοι για να μην κουράσουμε και να τελειώνουμε όσο δυνατόν πιο γρήγορα. Εκείνο που ήθελα να επισημάνω σε όλους είναι ότι αύριο στις 7 και 20 ακριβώς, όταν λέω ακριβώς εννοώ 7 και 20, όχι Greek time που λέει ο κ. Μπέμερ, αλλά Slovak time, German time, 7 και 20 θα πρέπει να είμαστε όλοι μπροστά στο Crown Plaza για να μετακινηθούμε και να πάμε για την εγγραφή μας. Είναι λίγο επίπονη η αυριανή μέρα, είναι δύσκολη. Όχι οι γονείς, τα παιδιά. Με ρώτησε τώρα μια κυρία, εγώ θέλω να έρθω κι εγώ μαζί σας. Έχουμε 2 λεωφορεία. Θα ανεβούν τα παιδιά, αν περισσέψουν θέσεις, βεβαίως να έρθουν και ορισμένοι γονείς μαζί μας, αλλά στο χώρο που θα βρεθούμε δεν επιτρέπεται η παρουσία των γονέων στο χώρο εγγραφής. Άρα θα πρέπει να μείνουν στα μετώπιστεν για να δουν τον περιβάλλοντα χώρο του Πανεπιστημίου, γιατί μέσα δεν τους επιτρέψουν να μπουν. 7 και 20 το πρωί, βεβαίως. 7 και 20 το πρωί. Ξέρετε γιατί υπάρχει λόγος. Η κυρία Γιάννα Μόκρα, η επικεφαλής του Studies Office, μας είπε ότι για μας, για την Έμφασης, 8 παρά 10 θα αρχίσει η διαδικασία της εγγραφής των παιδιών. 8 παρά 10. Η απόστασή μας από το Πανεπιστήμιο είναι μικρή, αλλά συνήθως τις πρωινές ώρες, μεταξύ 7 και 8, έχει μεγάλη κίνηση. Δεν είμαστε πέραν των 800 μέτρων. Για όσους γνωρίζουν που είναι ακριβώς η περιοχή της Σπιτάλσκα και ο χώρος που θα αποβιβαστούμε από το αυτοκίνητο. Τα πούλμαν θα μας περιμένουν, δεν μπορούν να περιμένουν στο ίδιο σημείο, θα ενημερωθούν από τον κύριο Παπασταύρου για το πού θα έρθουν να μας πάρουν, αφού τελειώσουμε αυτή τη διαδικασία. Και είχαμε την άποψη, και θα ήθελα να σας ενημερώσω και εσάς, ότι θα μετακινηθούν μετά στο Eurovea. Το Eurovea είναι ένα μεγάλο εμπορικό κέντρο, το οποίο βρίσκεται, θα λέγαμε, παραλιακά, παραδουνάβια μάλλον. Το παραλιακά δεν είναι ακριβώς σωστό, γιατί όταν λέμε εμείς οι Έλληνες παραλία, εννοούμε δίπλα στη θάλασσα. Δίπλα στο Δούναβι. Εάν και οι γονείς έχουν την ευχέρεια, καλό θα είναι, πίνοντας ένα καφέ, για να μην περιμένουν όρθιοι, δεν ξέρω πόση ώρα θα τελειώσει, σε πόση ώρα θα τελειώσει αυτή η διαδικασία, να περιμένουν και αυτοί κάπου εκεί στο Eurovea. Δηλαδή θα αφήσουμε τα παιδιά στο Eurovea, δεν θα επιστρέψει το πούλμαν στο Πανεπιστήμιο. Αυτά βέβαια όλα που σας λέω είναι προαιρετικά. Αν κάποιος θέλει κάτι άλλο να κάνει, μπορεί αμέσως να φύγει. Δεν τον υποχρεώνουμε. Απλώς δεν θα επιστρέψουν τα πούλμαν εδώ, αλλά θα πάνε κατευθείαν στο Eurovea. Είναι το μεγαλύτερο ίσως εμπορικό κέντρο εδώ στην περιοχή της Μπρατισλάβας και το πιο καινούριο. Υπάρχει και ένα άλλο, το Άοπαρκ, το οποίο είναι λίγο πιο έξω,
αλλά δεν έχει αυτήν έτσι την γραφικότητα του συγκεκριμένου. Υπολογίζω, χωρίς να μπορώ να σας πω με τα βεβαιότητας, γύρω στην 1:30 θα έχουν τελειώσει τα παιδιά και θα πρέπει να βρίσκονται εκεί. Δηλαδή θα χρειαστεί αρκετός χρόνος. Είναι μια εργώδης προσπάθεια. Τώρα, επειδή έχουμε τα κινητά, αν γίνει κάτι νωρίτερα, θα ενημερώσουμε τους γονείς. Δεν είναι δύσκολο αυτό. Λοιπόν, να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Professor Bender. Please. Good evening, ladies and gentlemen. As he said very nice things, I didn't understand almost any word. My practice in 1992 taught me elementary words who are using students to teachers if students don't agree with the teacher or they don't like the teacher. So these Greek words I know very good. I know very important words like meridiana salada, gira, and so. Now in reality. Ladies and gentlemen, I'm here because Professor Labas, who is the Dean of our faculty, asked me to come today to replace him. Now he has some very good, very important negotiation with politicians because many laws change in the healthcare system and the faculty must adapt for these things, so nothing with you, just he was very busy now, has some meetings, so say you have experiences, go. Our faculty was the first faculty of Comenius University. It started 92 years ago. Came one group of professors from Prague to ground the new faculty, in reality, the new university. It was the period when we have elementary problem to have Slovakia as a country after Austrian-Hungarian Empire was destroyed after the First World War. Here, like this bridge close to the Danube, one old iron bridge is not more used because it's not enough stable. So in the half of this bridge were soldiers, Hungarian soldiers, waiting for attack to Bratislava. And in the night by train came professors, group of 7 professors from Prague, and discussed with government, that time government, Slovak government here, or Czechoslovak government, to open the university. So the war was not already finished, First World War, and professors came here to ground university because the Czech professors understood that Slovakia need university. So our faculty is the most old faculty. 2 years ago we have had a great celebration about the 90th anniversary of the faculty, and continually was developed and developed and developed. Finally, our faculty has 2 kinds of programs. There were 3. It was general medicine, pediatrics, and dentistry. After some decisions 20 years ago, pediatrics was not more continuing, but general medicine and dentistry, yes. And after the Velvet Revolution in 1990, started to be dean of our faculty, one man who is one excellent man and professor who had great international experiences. He spent many years in Britain as a professor, anatomist professor, then in Malta, etc. And this Professor Mraz decided to change one socialistic classical faculty to the modern European one. And since 1991 we start to prepare, and 1992 was opened the first year of English-speaking program. That time was not things easy. I'm very happy man that I was allowed to help him with these things, with my experiences from Netherlands. And that time was faculty not already prepared for these things, because especially clinical professors were only a few of them who speak better English, so and with experiences. But all these things, these diseases, so-called childhood diseases, now we are laughing from them, but that time was really hard working. More experiences as Mr. Kakolidis, who is our graduate and is now in the specialization, as I know, in the ophthalmology. So things were on the move, and now things are stabilized. The number of students in 1 year was very different from a few until 100. Now we are in a situation that a year ago was 120 in general medicine and 60 in dentistry. And as I have heard from study department, it will be general medicine students in English-speaking program about 200, and dentistry 53, if I remember. Majority of the students are students from our friends from Greece. In April month happened one thing I was very surprised.
I have a conflict with one student who was not enough adult to be a student. Finally, they told me that he's not 18 years old. He had a problem with his puberty and these things, and was speaking with me like to his father, poor father, but never mind. Finally, somebody spread, maybe he, that I don't like Greece, Greek people and Greece. How to don't like Greece if this year was 17, 1-7. Some of you are not so old or so old. Holidays, summer holidays we spend in Greece. So I like very much. I don't like students, and I'm not interested if they are born in Norway or in Iceland or in Botswana, like to say Mr. Fiedzoglu. Students who came here for many other reasons than to study. But what is the problem? Problem is that some people came here to make one holiday. I know that majority of you are here because system of entrance exams and capacity of medical faculties in Greece are very difficult, so it's not so easy to, like for Slovak students, relatively it is easy to take part in the studies of medicine. We are very happy that you are here, and we like to offer you everything what we know and to make the teaching. Sometimes some people came here for 1 or 2 years holidays just to escape from home, escape from mama. Sorry, don't be agree with me, but in my opinion, Greek mama is sometimes one name of diagnosis. Sorry, really, sorry. And so escape from house, escape from mama wings, and so their behavior here, sometimes they have many problems. But what is the most important thing? Important thing is that many of students are very young and they don't understand what is study life, and they think only study life is buzuki and meeting in this and that club. Now I am really doing jobs from fact. Students who are keen, all the colleagues knows, every week is different poster of we will meet us in the this and this tavern or restaurant or disco. Every week is new one. Sometimes there are 2 of them. Yeah, we have a group of boys who are doing very good music here from our students, and so. Okay, sure, it's necessary to enjoy the student life. This was a joke, 7:30 in the morning. I know many students who have problem to come on time 7:30 in the evening. Somebody lives in the Palace of Justice, 200 meters from faculty, and is coming back by taxi, and he's coming 20 minutes later, just to show what new had dressed. Fine. This belongs to things I don't understand. For instance, we are with my wife on the beach, yeah, Paralia, and then in the evening we are walking, and there are 100 different clubs. From each club is absolutely deafening music coming, and people are sitting or standing there discussing. I cannot understand what music from one to another one. So these are 2 things I don't understand. How is possible to be in this club, survive the health, don't finish as deaf person, and to understand each other? And second thing I don't understand, who did education of persons who are coming by taxi to 200 meters 20 minutes later than start practical? I don't understand. Sorry, maybe I have to be a psychiatrist so I will understand more. These people are making problems not only to us, they are making problems to colleagues, and it is unfair. We have wonderful Greek community here in Bratislava. I think now will be more than 700 students together, all classes, who are in Bratislava. For sure, people from Athens don't speak with people from other towns sometimes. People from Thessaloniki speak with everybody but don't speak with Ceres. Understand everything. You know why? I understand it because from very beginning I was tutor of English-speaking program. 10 years I was tutoring. What does it mean? Not exactly British tutor. It means has 5-6 students to care. But somebody like, let's say, older brother or uncle in the dean and vice deans, you have nice photos there, are responsible people. There are secretaries on study department. Now we forced it very much. There are 3 people more, 3 ladies more on study department. Everything was reorganized, so I hope it will work better.
But there are many things. I lose the mobile. I lose my, not money, but card. Or I have problem with passport. These things, somebody must to be, or was necessary before, to be somebody to come afternoon and ring and say, please professor, help me, I have this problem. So this, after these 10 years, they canceled this position, but still, my door for students are open. I will tell you on the first lecture, I will give you my mobile number if anything is problem. Because I understand, I spent so many things, so many years abroad that I understand how difficult it is. Okay, you have friends, but first month especially, till the Christmas time or till the New Year, it is something like to start. And that's why you need help. But because of this help, I have no problem. Why not? We are teachers. Some people are more polite, some people less, but this is in the practice normal. But in technically we like the students very much, we like to help. On the other hand, there are things we don't understand. For instance, parents pay a lot of money, you know better than me, what is it, to pay the scholarship and to pay the life here. And there are students who are absolutely not interesting. Now, was the question 3 years ago, it's not possible to send, I am the member, as the president of Academic Senators, I am the member of Mr. Dean's team, and was the question, is possible to write the letter or email to the parents? In November or so, we see their first credit tests, and people failed 3-4 times exactly. They don't know, they don't study, they don't read. To write the email to the parents to say, do something with your child because it is dangerous to lose the year. And I recognize that you have law about the information who prohibit to publish information about the person, neither to the parents. Is it true? Something like this works. So now it is difficult. Okay, we are university. We technically are not interested in the progress of students. But as a parents of the children in very similar age, we have feeling to take somebody that comes the parents and shake the child, hey, wake up, it was enough now, you came here to study, so study. And make your duties and then enjoy the life. So these are technical differences, difficulties, we have to fight this. But finally, everything happened, we passed the test, and they come to exams. And now, one thing I want to finish with this thing, I'm sorry to spend your time, it's not because parents are here. This is problem of bereavement. We are trying very much, for instance in our department. We did, I think, not bad textbooks for students. It's ready-made, you know, ready-made, like when bring you souvlaki on skara on the plate. The elementary things who are there. I have information from colleagues whose children are studying here who are the teachers in Aristotelium in Thessaloniki say, excellent, this is one handbook for students. There are basic things there. Because Mr. Dean said, make the book. If students knows the data who are there, passes exam. But does exist something, and this is second thing I don't understand in the psychology. In student psychology, both Slovak and Greek, somebody did some years ago so-called answers. It means prepared answers for questions to exam. I am not one expert for literature, maybe it has certain degree of quality, but from my viewpoint it is really something what is very nice but very stupid. I say to students, take the textbooks, you have them. Make preparation, no problem. 20% of students have open ear listens, mails with A. In the first days are making exams, no problem. Do chemistry and go on islands and on the holidays. But some people don't believe. Take prepared by students answers. You can buy them in the copy shop who is close to the faculty. Yeah, and they are learning by heart. And then they are coming to exam, start to write, not watching on me, and then finish and show on me, like when the first time my dog brought me newspapers. And I say, okay, fine, but this is beginning. And now,
I'm trying to do it in lectures, I'm trying to do it in practicals myself, usually only molecular genetics, my colleague Professor Episka. I'm trying to do my best, I'm working like in the mind to explain, do you understand? Yes, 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 and then they are coming to exam and they are learned by heart answers. What can I do? I'm trying to ask them if they understand, and finally they don't understand, so they fail. And what they say, I knew at home, I knew everything, but he cut me out from exam because of details. I knew everything means I learned by heart this text of somebody. I believe in ancient China. People don't believe to the Confucius text so much like students believe to these answers. What can I do with this? Please try to speak with your children to do things more clever. It means from books. If they have questions, come to me. I have consultation hour to discuss. This year came about 30 students. 3-4 together are coming. We have these questions. Sit in the library, explain, fine, go home, continue, came to exam, elegant way, everything. To take from us knowledges, to prepare for the medical specialty. So I'm sorry to say so much. So welcome here in Bratislava. I hope that this technical problem with this funny device who is here, it will be the only one problem you will have and your children have during the studies. All the best. Thank you. Ήθελα να ευχαριστήσω εγώ τον Professor Μπένερ. Είναι ένας από τους ανθρώπους που βοηθάει πάρα πολύ τους Έλληνες φοιτητές και τις Ελληνίδες φοιτήτριες και νομίζω ότι έτσι με πολύ γραφικό τρόπο περιέγραψε λίγο κάποιες ακραίες καταστάσεις που καμιά φορά αντιμετωπίζονται και μας κάνουν και περισσότερο διεθνώς γνωστούς όταν χαρακτηριζόμαστε έτσι από τέτοιου είδους πρακτικές, εννοώ τη μη συνέπεια, την καθυστέρηση ή τη χρησιμοποίηση ταξί για τα 200 μέτρα, όπως είπε προηγουμένως. Νομίζω ότι φέτος θα αποφύγουμε τέτοιου είδους συμπεριφορές, γιατί ο καθένας μας εδώ, το καταλαβαίνουμε όλοι, είναι και πρεσβευτής της χώρας μας σε αυτή τη χώρα της Κεντρικής Ευρώπης. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου στην Μπρατισλάβα. Με κάποιους από εσάς έχουμε ήδη γνωριστεί στο Γραφείο των Αθηνών, με τους υπολείπους είχα τη χαρά να τους γνωρίσω χθες κατά την άφηξή τους. Εντάχει, για να μην σας κουράσω, έτσι κάποια τεχνικά ζητήματα να επισημάνω. Όλοι οι φοιτητές έχουν στα χέρια τους ένα ντοσιέ. Το επιλέξαμε γιατί πολλές φορές κατά την παράδοση, στα εργαστήρια, θα πρέπει να είναι όρθιοι, οπότε θεωρήσαμε ότι αυτό χρησιμεύει στο να μπορούν να σημειώνουν. Μέσα θα βρείτε κάποιες πολύ χρήσιμες πληροφορίες, τουλάχιστον για το πρώτο έτος, βασικές, όπως για τις Βρετανικές αρχές, ποια είναι η ιεραρχία στο πανεπιστήμιο, τους αντιπριτάνης, ανθρώπους δηλαδή που θα τους συναντάτε στους διαδρόμους του πανεπιστημίου και καλό θα είναι να τους γνωρίζετε ή αν παραστεί ανάγκη να μπορέσετε να αποτανθείτε σε αυτούς. Υπάρχουν πληροφορίες μέσα για τα μαθήματα, για τον τρόπο εγγραφής στο κάθε έτος. Θα ήθελα έτσι να δώσετε να δώσετε προσοχή σε αυτά, σας παρακαλώ. Για τα θέματα των μαθημάτων θα τα αναφέρει και ο κύριος Παπασταύρου, οπότε έχω να μην αναλωθώ σε αυτό. Θα δείτε το πρόγραμμα του πρώτου έτους, τις αργίες, το πώς θα μετακινηθείτε στην Μπρατισλάβα, τη βιβλιοθήκη, ποιες είναι οι ώρες που μπορείτε να την επισκεφτείτε, πώς θα μπορέσετε να βρείτε τα βιβλία, τα departments επίσης. Και τέλος, έχουμε βάλει κάποια χρήσιμα τηλέφωνα. Καλό θα ήταν να τα αποθηκεύσετε και στο κινητό σας, ώστε να μπορέσετε να τα χρησιμοποιήσετε ανά πάσα στιγμή. Ήθελα να πω, κάποιοι γονείς δεν μπόρεσαν να βρουν τον κύριο Ζήκο για την καταβολή των διδάκτρων. Κατά την έξοδό σας είναι εκεί, φαντάζομαι, ο κύριος Ζήκος, μπορείτε να τα καταβάλλετε επί αποδείξεως πάντα φυσικά. Η απόδειξη θα σταλεί από το Πανεπιστήμιο, κανονική, στο σπίτι σας στην Ελλάδα. Τώρα για τα έγγραφα περίπου θα τα αναφέρεις εσύ, Αλέξανδρε. Κατά την έξοδό σας επίσης θα λάβετε την πορτιά και τα βιβλία του Πανεπιστημίου. Θα είμαστε εκεί για ό,τι χρειαστείτε. Εντάξει. Λοιπόν, ευχαριστώ.
Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στην Μπρατισλάβα. Θα ήθελα και εγώ από τη μεριά μου να σας καλωσορίσω στη Σλοβακία. Θα ήθελα πρώτα να σας πω λίγο από την ιδιότητά μου σαν γιατρός εδώ στην Μπρατισλάβα, λίγο τα παιδιά σας να φροντίσετε να έχουν την Ευρωπαϊκή Κάρτα Ασφάλειας, σε περίπτωση που αν συμβεί κάτι, να την έχουν πάντα μαζί τους. Η εξέταση στα κρατικά ιδρύματα είναι δωρεάν. Να το ξέρετε για να τους τη φτιάξετε από την Ελλάδα. Τη φτιάχνετε στον ασφαλιστικό φορέα που έχετε εσείς, που έχετε καλυμμένα τα παιδιά σας. Όσοι από αυτούς δεν έχουν ασφάλεια υγείας, μπορούν να απευθυνθούν και να κάνουν μια ασφάλεια εδώ στην Σλοβακία. Υπάρχουν ιδιωτικές ασφάλειες πάρα πολλές, που καλύπτουν και στο δημόσιο νοσοκομείο. Τώρα λίγο θέλω την προσοχή σας, θα σας πω κάποια πολύ σημαντικά πράγματα όσον αφορά την πανεπιστημιακή και ακαδημαϊκή σας πορεία. Πρώτα, να ξέρετε, όπως είστε, θα ξεκινήσουμε από το πρώτο έτος. Δεν ξέρω κάποιος από εσάς να ξεκινά από το δεύτερο έτος. Όλοι από το πρώτο έτος ξεκινάτε. Κάθε έτος έχει στο σύνολο, έχουμε όπως έχετε εδώ πέρα μέσα, στη σελίδα θα δείτε τα μαθήματα του πρώτου έτους. Δεν θα σας τα αναφέρω γιατί τα διαβάζετε όλοι. Αν δείτε, το σύνολο των μαθημάτων αυτών είναι 60 credits. 60 credits. Τι σημαίνουν αυτά τα 60 credits? Στο έτος μας, κάθε έτος έχουμε 60. Για να τελειώσουμε την ιατρική σχολή έχουμε στο σύνολο 300 credits. Οπότε, υπολογίστε, αν διαιρέσουμε 32, έχουμε 30 στο χειμερινό και 30 στο καλοκαιρινό εξάμηνο. Εντάξει. Οπότε, για να πάει κάποιος στο επόμενο έτος, είναι προαπαιτούμενο να συμπληρώσει το minimum αριθμό 40 credits. Μπορεί να μεταφέρει μόνο τον αριθμό 20 credits, συμβουλή μου μην μεταφέρετε ούτε ένα. Γιατί μπορεί ανά πάσα στιγμή να δημιουργηθεί πρόβλημα. Γιατί το πρώτο έτος είναι το πιο εύκολο της ιατρικής σχολής, το δεύτερο και το τρίτο είναι το πιο δύσκολο. Σας το λέω για να μην έχετε κάποιο πρόβλημα. Να διαβάζετε, να παρακολουθείτε συνεχόμενα στο πανεπιστήμιο και πρέπει να περάσετε και τα credit test. Ξέρετε πώς είναι το credit test? Credit test είναι η πρόοδος λέγεται στα ελληνικά. Τεστ προόδου. Δηλαδή υπάρχουν 2, 3 ή 4 σε άλλα μαθήματα που να γράφετε κάθε μέρα. Συνήθως είναι στα practicals, να ξέρετε. Υπάρχουν και τα lectures. Τα lectures δεν είναι υποχρεωτική παρακολούθησή σας, αλλά καλό είναι να είστε εκεί πέρα, να είστε όλοι παρόν. Επίσης, ειδικά για το πρώτο έτος, ισχύει ότι για να πάτε στο δεύτερο εξάμηνο θα πρέπει να έχετε το minimum αριθμό credit νούμερο 15. Όσοι από εσάς δεν συμπληρώσετε 15 credit, σας αποβάλλουν από το πανεπιστήμιο. Να το ξέρετε αυτό, γιατί μπορεί να υπάρξουν προβλήματα και υπήρξαν προβλήματα. Γιατί δεν μπόρεσαν να πάρουν κάποιοι τα credit τους. Γιατί δεν μπόρεσαν να πάρουν τα credit τους? Προφανώς γιατί κάναν απουσίες και προφανώς γιατί δεν πήρανε τα credit test. Ουδεμία απουσία επιτρέπεται. Σας το τονίζω. Ουδεμία απουσία, γιατί πολλές φορές συνέβη σε αυτό και δεν μπορείτε να την αναπληρώσετε. Να το ξέρετε αυτό. Δεν μπορείτε να το πληρώσετε. Μόνο μία δικαιολογήστε. Παραπάνω από μία απαγορεύεται.